Νούμερο 1, Βαγγέλης Καραγιώργος. Επίσης τερματοφύλακας ο Γιώργος Μπαρόλας, ένα νέο αστέρι του Μπιτσόκερ. Τρίτος τερματοφύλακας ο Νότης Πετράκης. Νούμερο 2, Στρατής Λάκης. Νούμερο 9, Γιώργος Κλαδάκης. Νούμερο 7, Δημήτρης Καραμπέτσος. Νούμερο 3, Γιάννης Καραλαμπίδης. Νούμερο 4, Σταύρος Κομιώτης. Με τους διόσκουρους ο Καραλαμπίδης. Νούμερο 5, Δημήτρης Νίκας. Και νούμερο 10, ο αρχηγός της ομάδας Κώστας Καβαλάρης. Προπονητής της Μπιτσόκερ Ελλάς και για πολλά χρόνια παίκτης, τερματοφύλακας και ομοσπονδιακός προπονητής ο Νίκος Γιαννεσάκης. Διαιτητές του αγώνα.